Ψαλμός 29. Εις το τέλος, ψαλμός οδής του εγγενισμού του οίκου Δαβίδ. Υψώσωσε, Κύριε, ότι υπέλαβες με και ούκ έφρανα στους εχθρούς μου επ' εμέ. Κύριε ο Θεός μου, εκέκραξα προς σε και ιάσου μου. Κύριε, ανοίγαγες εξάδου την ψυχήν μου, έσωσάς με από τον καταβενόν των Ισλάκων. Ψάλατε το Κυρίο Υιός Υιέ αυτού και εξομολογήστε τη μνήμη της αγιοσύνης αυτού, ότι οργή εν το θυμό αυτού και ζωή εν το θελήματι αυτού. Το εσπέρας αυλιστήσετε κλαθμός και εις το πρωί αγαλίασης. Εγώ δε είπα εν τη ευθυνία μου, ου μη σαλευθώ εις τον αιώνα. Κύριε, εν το θελήματί σου παρέσχω το κάλι μου δύναμη. Απέστρεψας δε το πρόσωπόν σου και γεννήθην τεταραγμένος. Προσέ, Κύριε, και κράξω με, και προς τον Θεόν μου δεηθήσω με. Τι σοφέλεια εν το αίματί μου εν το καταβαίνειν με εις διαφθοράν. Μη εξομολογήσετε σιχούς ή αναγγελεί την αλήθειάν σου. Ήκουσε, Κύριος, και ηλέησέ με. Κύριος, εγεννήθη βοηθός μου. Έστρεψες τον κοπετόν μου εις χαράν εμή. Διέριξες τον σάκον μου και περιέζωσάς με εφροσύνην. Όπως αν ψάλινση η δόξα μου και ουμή κατανοηγώ. Κύριο Θεός μου, εις τον αιώνα εξομολογήσω μέση.